Το δεύτερο δημοσίευμα από το οποίο έχουμε να πάρουμε τις πληροφορίες μας είναι αυτή η έκδοση, είναι αυτό το βιβλίο. Αυτός είναι ο Γέροντας Παΐσιος, το γνωρίζουμε όλοι μας. Ο τίτλος του βιβλίου, όπως το βλέπουμε, είναι «Σκεύος εκλογής», «Σκεύος εκλογής». Και αν κανείς φιλομετρήσει το βιβλίο αυτό και φτάσει στη σελίδα 420 και 417, θα δει ότι αναφέρονται πράγματα τα οποία είναι εντυπωσιακό. Πρέπει να πω νωρίτερα ότι το βιβλίο αυτό εκδόθηκε για πρώτη φορά το 1996 και η επανέκδοσή του, λόγω της μεγάλης αναζήτησης που έτυχε από το κοινό το αναγνωστικό, έγινε το 2000. Έχουν περάσει δηλαδή 15 χρόνια από την πρώτη έκδοση και 11 χρόνια από την δεύτερη έκδοση. Εδώ μέσα λοιπόν ο συγγραφέας του βιβλίου, ο πατέρας Χριστόδουλος, ο οποίος ήταν ιερομόναχος, σήμερα είναι ιερομόναχος, αγιορείτης, σήμερα μονάζει σε μία μονή της Μεγάλης Παναγίας στη Χαλκιδική, εδώ δίπλα μας. Γράφει λοιπόν μέσα, πριν από 15 χρόνια, και θα το δούμε αμέσως τώρα, τι θα συμβεί στην Ελλάδα από το 1996. Να δούμε λοιπόν αυτό το απόσπασμα στη σελίδα 421 ακριβώς, τι λέει ο πατέρας Χριστόδουλος για την Ελλάδα του 2011. Να το δούμε λοιπόν. Επέβαλαν και θα επιβάλλουν στη χώρα μας ένα πολύ μεγάλο εξωτερικό δημόσιο χρέος. Τόσο μεγάλο που όχι μόνο να μην μπορούμε να το ξεχρεώσουμε, αλλά ούτε τους στόκους αυτού του δανείου να μην προλαβαίνουμε. Με αυτό καταφέρνουν με εύλογη δικαιολογία να επιβάλλουν στο λαό ένα οικονομικό πρόγραμμα εξόντωσης έως εσχάτων. Θα επιβάλλουν συνεχώς νέα οικονομικά μέτρα, δυσβάστακτα, φόρους ασήκωτους και πάρα πολλά άλλα μέτρα, έτσι ώστε να κάνουν το λαό να αγανακτήσει. Και τι θα πετύχουν με αυτό? Ακούστε, ο λαός καταπιεζόμενος από τα δυσβάστακτα οικονομικά μέτρα θα ζητάει κάποια στιγμή να ξανασάνει. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν πρόκειται να του τη χαρίσουν ποτέ, παρά μόνο έως ότου σκύψει το κεφάλι του εντελώς στο έδαφος, δηλώνοντας τέλεια υποταγή στο καινούργιο του σύστημα. Θα λένε, έχετε δίκιο που διαμαρτύρεστε, όμως έχετε μεγάλο εξωτερικό χρέος και αυτοί που έχουν πολλά λεφτά φοροδιαφεύγουν. Για να μην σας επιβάλλουμε άδικα μεγάλους φόρους, πρέπει να αποδεχτείτε το τέλειο σύστημα ηλεκτρονικού οικονομικού ελέγχου, έτσι ώστε να βλέπουμε ποιοι είναι οι νομοταγείς πολίτες και ποιοι οι φοροφυγάδες. Ταυτόχρονα θα παρέχουν μέσω του ηλεκτρονικού οικονομικού συστήματος πολλές διευκολύνσεις και προτεραιότητες, με τις οποίες θα ξεγελούν τον κόσμο ότι θα ανακουφιστεί λίγο οικονομικά. Αυτά λοιπόν αναφέρονται στη σελίδα 421 αυτού του βιβλίου, «Σκεύος εκλογής», του πατέρα Χριστόδουλου. Γνωρίζουμε, κυρίες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, ότι βασικό πρόβλημα των πολιτών είναι η γραφειοκρατία, είναι οι καθυστερήσεις, είναι η πολυνομία, που στην πραγματικότητα είναι μια τεχνολογία εξουσίας και συντήρησης της διαφθοράς. Είναι δηλαδή οι διαδικασίες της δημόσιας διοίκησης. Γι' αυτό το λόγο περιορίζουμε τη φυσική επαφή διοίκησης και διοικουμένου για την καταπολέμηση της μικρής διαφθοράς. Αναβαθμίζουμε τα κέντρα εξυπηρέτησης πολιτών, μετατρέποντάς τα σε πολυδύναμα κέντρα εξυπηρέτησης πολιτών και επιχειρήσεων και δημιουργούμε τμήματα εξυπηρέτησης πολιτών σε όλες τις δημόσιες υπηρεσίες. Εισάγουμε την ηλεκτρονική κάρτα για κάθε πολίτη με όλες τις αναγκαίες πληροφορίες για την συναλλαγή με τη δημόσια διοίκηση. Καταργούμε αυτό το αμέτρητο πλήθος δικαιολογητικών που απαιτούνται για την έκδοση οικοδομικών αδειών και αδειών λειτουργίας καταστημάτων στη θέση του προληπτικού ελέγχου. Εισάγουμε τον κατασταλτικό έλεγχο. Συγκροτούμε ειδικό γραφείο κωδικοποίησης της νομοθεσίας υπό την ευθύνη της Βουλής των Ελλήνων. Σπάμε ένα μεγάλο απόστημα που υπάρχει στον κόσμο. Εισάγουμε την ηλεκτρονική κάρτα για κάθε πολίτη. Θα φαίνεται στην κάρτα του πολίτη. Θα γίνει και πιστωτική κάρτα, θα γίνει και ιατρική κάρτα, θα γίνει 1002. Ήδη τώρα στην Αμερική βγήκε ένα κινητό
το οποίο είναι και πιστωτική κάρτα. Θα πηγαίνεις να ψωνίζεις με το τηλέφωνο. Θα πηγαίνεις να βγάζεις χρήματα από αυτά τα μηχανάκια που έχουν οι τράπεζες με το τηλέφωνο. Εκεί θα μπει και η κάρτα υγείας, εκεί θα μπουν όλα. Ώσπου τελικά να ενσωματωθούν μέσα μας, στο σώμα μας, με κάποιο μικρό τσιπάκι. Και μου στέλνουν στο email που έχω κάτι βιντεάκια που δείχνουν μια να δέχεται το τσιπ και θα κάνουν τώρα έλεγχο. Όταν περνάς από ένα μηχάνημα στρόγγυλο στα νοσοκομεία που σε σκανάρει, δεν θυμάμαι πώς το λένε. Ναι, αξιονική τομογραφία. Μήπως τότε θα εκραγεί αυτό και είναι επικίνδυνο? Και περνάει η γυναίκα και το δείχνουν και πραγματικά δεν εκρίνεται και χαρά βλέπετε δεν είναι επικίνδυνο. Λες και ο κίνδυνος θα ήταν μη σκάσει την ώρα που θα κάνεις αξιονική τομογραφία. Πόσοι κάνουν αξιονική τομογραφία? Αυτός είναι ο κίνδυνος του. Τα παρουσιάζουν με τέτοιο τρόπο που να τα δέχεται ο κόσμος με τα χαράς. Θα βρούνε κάψουλες, θα βάζουν σε διαβητικούς, οι οποίες, και ήδη γίνεται σας πληροφορώ, όταν αντιλαμβάνεται ότι η ινσουλίνη στο αίμα έπεσε, το ζάχαρο ρίχνει η ινσουλίνη και έρχεται ο άνθρωπος στην υγεία του. Ποιος διαβητικός θα πει όχι? Να έχει το γιατρό μέσα στο χέρι του. Και ταυτόχρονα αυτό το πραγματάκι ειδοποιεί και τον γιατρό. Κινδύνεψε ο ασθενής σου. Με τα χαράς θα τα δεχτούμε. Σε μια βόρεια χώρα στην Ευρώπη, από ένα μεευτήριο αρχίσανε και εξαφανιζόντουσαν μωρά. Πανικός, κλάμα, χαμός. Μερικά βρεθήκανε σκισμένα και στο ένα έλειπε το ένα νεφρουδάκι, στο άλλο κάτι έλειπε, ότι τα παίρνουν για να κάνουν μεταμοσχεύσεις. Γι' αυτό ήτανε, λένε οι γιατροί στις μητέρες. Θέλετε μόλις γεννιέται να του βάζουμε μέσα ένα τόσο εδώ μικρούλικο πραγματάκι, να μην μπορεί να στο κλέψει κανένας? Ποια μάνα θα πει όχι? Ναι, να σώσω το παιδί μου, μη μου κλέψουν το παιδί μου. Θα έρθει λοιπόν η ώρα που θα γεννιόμαστε και θα έχουμε από μικρά παιδιά αυτό το πράγμα μέσα. Τι καθόσαστε και λέτε τώρα για το άμκα, για την κάρτα του πολίτη και για το ένα και για το άλλο? Είναι δυνατόν να ξέρετε ότι κάτι είναι κακό, ότι είναι εχθρό σας και περιμένετε να σας πει η Εκκλησία πολεμήστε? Για το όνομα του Θεού, που έχει πάει το μυαλό σας? Όταν κάνανε δηλαδή εισβολή κάποιοι ξένοι στην Ελλάδα, τι είπαν οι Έλληνες? Θα περιμένουμε να συνεδριάσει η ιεραρχία για να μας πει αν θα πάρουμε τα όπλα ή όχι. Έτσι είπανε? Λοιπόν τώρα γιατί περιμένετε να σας πει κάποιος άλλος τι να κάνετε? Παραιτήθηκαν, όχι παραιτήθηκαν, διώχτηκαν, χάσανε τη δουλειά τους αστυνομικοί επειδή δεν δεχτήκαν αυτή την κάρτα του πολίτη. Αυτό δεν σας βάζει σε σκέψεις? Εάν είναι κάτι καλό, γιατί να δεχτούν οι άνθρωποι να μείνουν άνεργοι σε τέτοιους καιρούς, σε τέτοια χρόνια, να χάσουν τη δουλειά τους, εάν ήταν κάτι καλό? Αφού είναι λοιπόν κάτι κακό, που εσείς ξέρετε καλύτερα από μένα γιατί είναι κακό, γιατί περιμένετε να σας πει κάποιος άλλος? Εσείς τι κάνετε, τι πάθατε? Έχουν γίνει οι Έλληνες μαρμελάδες, ζελέδες. Δεν αντιδράει κανένας. Χαλβάδες γίναν όλοι. Ευτυχώς που υπάρχουν και μερικοί αστυνομικοί και δείχνουν ότι ακόμα υπάρχει αντρισμός στην Ελλάδα. Αγωνιστικότητα στην Ελλάδα. Οι άλλοι θα σας πούνε τι θα κάνετε. Όταν ξέρετε ότι κάτι είναι κακό, φυσικά θα το πολεμήσετε. Εδώ πολεμήσαμε έναν εχθρό που σταμάταγε έξω από το σπίτι. Όλοι οι κατακτητές ήταν στους δρόμους, ήταν στα σπίτια τους. Αυτός θα είναι ένας εχθρός μέσα στο σπίτι σου. Εάν αυτό το πραγματάκι μπορεί και μεταδίδει ομιλίες στις Βρυξέλλες και στην Ουάσιγκτον και αλλού, γιατί να το δεχτώ μέσα στο σπίτι μου? Εάν αυτό το πραγματάκι θα μπορεί να δίνει πληροφορίες, πού ψωνίζω, τι ψωνίζω, σε άλλους, γιατί να το δεχτώ? Θα έρθει κάτι που θα μπαίνει μέσα στο σώμα σου και θα δείχνει παντού τι γίνεται μέσα στο σώμα σου. Για το όνομα του Θεού, γιατί να δεχτώ να το μαθαίνουν αυτό σε άλλες υπήρους? Λοιπόν, τι θα κάνουμε ξέρουμε. Το θέμα είναι να το πάρουμε απόφαση και να κινηθούμε σαν άνθρωποι που ξέρουμε να πολεμάμε και να μην σταματήσουμε να προσευχόμαστε, να αναδείξει ο καλός Θεός οι ηγέτες. Τι ηγέτες? Όταν πήρε ο Κολοκοτρώνης τα όπλα, τι είπε στο λόγο του στην Πνίκα? Είπαμε όταν πήραμε τα όπλα πρώτα υπερπίστεως και μετά υπερπατρίδος, και έχτιζε μια εκκλησία μετά την άλλη. Ναι, ο Καραϊσκάκης με μια χούφτα Έλληνες νικούσε χιλιοπολαπλάσιους Τούρκους. Πώς τα κατάφερνε? Αν πάτε
στην Παναγία την Μπρουσκότισσα. Θα δείτε το πουκάμισο να γράφει από κάτω «Δωρεά στρατηγού Καραϊσκάκη». Έλεγε ο Γάλλος πρέσβης στον Μακρυγιάννη, φύγετε από εκεί, είναι αδύνατες οι θέσεις σας, είσαστε λίγοι, είναι πιο δυνατοί οι εχθροί σας. Δεν θα νικήσετε. Και λέει ο Μακρυγιάννης, μπορεί να είμαστε λίγοι και αδύνατοι, αλλά είναι δυνατός ο Θεός μας και θα νικήσουμε. Και νικούσανε.